Σαφώνιος Σταμέλος ο Φάνης. Και στις φωνές Αργυροπούλου Σταυρίνη, Ιωάννου Κωνσταντίνα, Παπά Μαρία Στέλλα, Βασιλάκη Ευθυμία, Γραμματικό Γιάννη Σοφία, Σαακίδης Μιχαήλ, Λεπέα Θανασία, Σκυλιά Γεωργία. Σαν οικολήπτης της μουσικής ομάδας είναι και ο μαθητής Λούκας Πέτρος. Την απόψινή συναυλία μας κάλυψε ο οικολήπτης Ανδρέας Μακρύς. Τον ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε όλους. Πάμε Γιώργο. Μας ιστορίες στο κέντρο και τις συνοικίες, όνειρα μεθυσμένα, σχέδια ματαιωμένα, τηλέφωνα απεγνωσμένα. Ότι ονειρεύτηκα, όμως θυμάμαι καλύχτα, είδα τα μάτια της λύπης να μου χαμόγελανε. Ίσως δεν ήμουνα κι εγώ ό,τι ονειρεύτηκες, έτσι κι αλλιώς όλα είναι προσωπικές ορτασίες, το νιώθω πως επάνω. Δικιά μου αγάπη, καλή νύχτα. Παρακαλώ την κυρία Σλακώνη να απευθύνει ένα χαιρετισμό για την απόψινή μας βραδιά που πιστεύω να ικανοποίησε. Τα παιδιά είχαν κέφι αρκετό και εύχομαι να έχουν πάντα έτσι κέφι και να τραγουδάμε. Παρακαλώ τη Λίλια να έρθει. Ξεχάσαμε το μεσοπρόθεσμο και θέλω ένα μακροπρόθεσμο χειροκρότημα για τα παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Διευθυντή του Λυκείου, τον κύριο Στάμο, την κυρία Μάχη Μπρατσιώτη. Θα μου επιτρέψετε να πω τον αγαπημένο μου κύριο Πίσκινα. Και πάνω απ' όλα τα χαρισματικά αυτά παιδιά, την ορχήστρα και αυτές τις εκλεκτές φωνές που άνοιξαν φέτος τα Ευρύπια 2011. Τους ευχαριστώ από καρδιάς και μία υπόσχεση να συμμετέχουν σε όλες τις εκδηλώσεις του Δήμου. Δεν έχουμε καλύτερη ορχήστρα, δεν έχουμε καλύτερες φωνές, είναι ο δικός μας πολιτισμός, ο πολιτισμός της πόλης μας. Σας ευχαριστώ πολύ όλους εσάς που ήσασταν απόψε εδώ. Ιδιαίτερα όμως ακόμα μια φορά αυτά τα παιδιά και τους δασκάλους τους. Να είστε καλά, σας εύχομαι καλό καλοκαίρι με υγεία και καλή πρόοδο στα παιδιά. Και μια παράκληση, να μας παίξει κάτι και ο κύριος Φίσκινας. Έλα δάσκαλε. Τι θες, Βαγγέλη?
Μπορούμε να έχουμε ένα μικρόφωνο ασύρματο κάτι, να το δώσουμε στον κύριο Πίσχυνα. For now. Just for now. Με πυκνοτικό κάνουμε δουλειά. Κάνουμε. Όλα τα χρησιμοποιούμε σε αυτήν την ομάδα. Δεν ξέρω τι να παίξω στα παιδιά στην αγορά στο λαμπρό. Είμαι μεγάλος με πυράτες και γυαλιά, το φοβάμαι το αύριο. Πώς να κρυφτείς απ' τα παιδιά, έτσι κι αλλιώς τα ξέρουν όλα και μας κοιτάζουν με μάτια σαν κι αυτά. Όταν ξυπνάει η ώρα, ζούμε σε ένα όνειρο που τρίζει σαν το ξυπνάδι της γιαγιάς μας. Μα ο χρόνος, ο αληθινός, είναι ο γιος μας ο μεγάλος και ο μικρός. Μα ο χρόνος, ο αληθινός, είναι ο γιος μας ο μεγάλος και ο μικρός. Ευχαριστώ. Παρακαλώ τον διευθυντή να δώσει ένα αναμνηστικό λουλουδάκι στα παιδιά έτσι για να... Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από τη μικρή μου μαθήτρια, την κυρία Μπρατσιάκου.